Η εθελοντική ομάδα του Λιμενικού Ταμείου Σάμου στις 25 Ιανουαρίου του 2012 εκπαιδεύτηκε στα θέματα αντιμετώπισης θαλάσσιας ρύπανσης. Η εκπαίδευση πραγματοποιήθηκε σε δύο φάσεις. Η πρώτη αφορούσε τη θεωρητική εκμάθηση των αντικειμένων που έγινε στο αμφιθέατρο του Δήμου Σάμου και η δεύτερη πραγματοποιήθηκε στο λιμάνι του Μαλαγαρίου. Έγινε επίδειξη, παρουσίαση των εξειδικευμένων υλικών που χρησιμοποιούνται και ακολούθησε πρακτική εξάσκηση. Όταν σου πω κράτη θα κάνεις κράτη, γιατί σε ένα σημείο θα το κόψω το φράγμα, δεν θα το βγάλουμε όλο, οπότε θα μου δώσει λίγο χρόνο να το δέσω. Θα πέσει το φράγμα, άκου να δεις, θα τραβήξεις το φράγμα, θα πέσει όλο στη θάλασσα, θα μου πας στη μία άκρη, στην πρίμη αυτού μου και μετά θα έρθεις από πίσω να μου πεις στην άλλη άκρη εδώ αν το έχω αφήσει, αν το έχω αμολύσει. Οι συμμετέχοντες εθελοντές είναι άτομα που έχουν σχέση με τη θάλασσα. Ψαράδες, ιδιοκτήτες σκαφών αναψυχής, μέλη του ναυταθλητικού ομίλου Καρλοβάσου, επαγγελματίες δίτες, ο Σύλλογος Αυτοδυτών Σάμου, εκπαιδευτές καταδύσεων, μέλη της τοπικής αυτοδιοίκησης Α και Β βαθμού, στελέχη του Λιμεναρχείου Σάμου και στελέχη του Λιμενικού Ταμείου Σάμου. Ανοιχτά θέλω να πας ανοιχτά.
περίμενε. Ο κύριος Περίσσης. Ναι. Ναι. Σου έχω τα δύο DVD απάνω. Το ένα είναι... στο άκρο, τίποτα. Τώρα το κάνω από το γυριστή, να το κάτω να Κύριε Καλογερόπουλε, θα μας πείτε μια κουβέντα για σαν πολιτική προστασία, ας πούμε. Τα συγχαρητήριά μας στο Λιμενικό Ταμείο Σάμου για τη διοργάνωση της εκπαίδευσης και τον ειδικό σύμβουλο κύριο Μιχάλη Αγγελόπουλο για τη μετάδοση των γνώσεών του. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα χρειαστεί ποτέ να εφαρμόσουμε στην πράξη τα αντικείμενα της εκπαίδευσης.